Μισώ αυτή τη χώρα. Μου έφαγε τα σπλάχνα. Γράφω σε σένα, γιατί μαζί ποθήσαμε να είναι γόνιμα αυτά τα σπλάχνα. Και αυτός ο πόθος μας ένωσε νύχτες και νύχτες και σ' άλλες ώρες της μέρας, όταν ξαφνικά γινόταν ένα θαύμα και ξεχνούσαμε τον δρόμο που έτρεχε στους δρόμους, καθώς μες στις φλέβες μας. Τα εφιαλτικά δελτία ειδήσεων που μας εμπόδιζαν ακόμα και να κοιταζόμαστε, διαβασμένα από θεότρελους εκφωνητές, τα ουρλιαχτά που σκέπαζαν ακόμα και τις ειρήνες των ασθενοφόρων. Ποτέ δεν θα το πίστευα πως η ανθρώπινη φωνή μπορεί να φτάσει σε τέτοια ύψη, να είναι τόσο απίθμενη, να προκαλεί τόση αναστάτωση με την επιβολή της. Τέλος πάντων, ποτέ δεν συνείδησα τους ανθρώπους, αλλά αυτό είναι μια άλλη μου αναπηρία. Βιάζομαι τώρα να σου πω μερικά πράγματα και αυτά τα λόγια θα είναι και τα τελευταία που θα είσαι από μένα. Μισώ αυτή τη χώρα. Μου έφαγε τα σπλάχνα, μου τα έφαγε. Τη μισώ, ναι, τη μισώ, τη μισώ. Δεν μπορεί μια γυναίκα να ζήσει με τέτοια σπλάχνα μέσα της. Όσο το σκέφτομαι, μου έρχεται να ξεράσω τον ίδιο τον εαυτό μου. Νιώθω σαν ξέρασμα. Μπορεί και να είμαι. Μια γυναίκα δεν είναι σαν μια χώρα που αξιοποιεί τα ερείπια της, τους τάφους της, που τα ξεπουλάει όλα για εθνικό συνάλλαγμα, ζώντας από αυτά. Εγώ δεν θέλω να είμαι χώρα. Δεν είμαι χώρα. Δεν θέλω να είμαι αυτή η χώρα. Αυτή η χώρα είναι νεκρόφιλη, γεροντόφιλη, κοπρολάγνα, σοδομίστρια, πουτάνα, μαστροπός και φώνησα. Εγώ θέλω να είμαι η ζωή. Θέλω να ζήσω. Θα ήθελα να ζήσω. Θα ήθελα να μπορούσα να ζήσω. Θα ήμουν ευτυχισμένη τώρα αν ήθελα να ζήσω. Όμως αυτή η χώρα δεν μ' αφήνει να το θέλω. Δεν μ' αφήνει να είμαι η ζωή, να δίνω τη ζωή. Έχει φάει σαν καρκίνο στα βυσιά μου, τα μυαλά μου, τα τερά μου. Έχει κατεβάσει όλες τις πέτρες στα νεφρά μου και τα έχει ρημάξει. Έχει μαγαρίσει όλες τις πηγές από που θα τρέχε το γάλα μου. Έχει μαζέψει όλο της το χώμα μες στις φλέβες μου και μου έχει σαπίσει το αίμα. Έχει κάτσει όλη πάνω στην καρδιά μου και την έχει κουρελιάσει από τα εμφράγματα και τις εμβολές. Κάθε θεσμός της και ένα έμφραγμα, κάθε νόμος της και μια εμβολή. Τα ήθη της μου έχουν σπαραλιάσει τα πνευμόνια. Η ιστορία της με κάνει να τρέμω συνεχώς ολόκληρη, σαν να έχω προσβληθεί από τον Πάρκινσον. Ο πολιτισμός της με έχει ξεπατώσει, με έχει ξεθεώσει. Δεν πάει άλλο. Η θέση της η γεωγραφική είναι το άσθμα μου. Ολόκληρο το σχήμα της άλλοτε απλώνεται πάνω στο σώμα μου σαν γιγαντιαίος έρφιζος στυλ και με τρελαίνει, και άλλοτε παίρνει τη μορφή τσουγκράνας και μπήγεται στα μάτια μου τεράστιας βελόνας και μου τρυπάει το κρανίο, βράχου ολόκληρο που κρέμεται από την άκρη των ματιών μου και με παρασέρνει σε μια θάλασσα πικρών δακρύων. Κι ολονιώθω στον τράγυλό μου το ζυγό της, κι ολοδένει τη γλώσσα μου το τραύλισμά της, κι όλο μου φέρνει κρύα ρίγη η χυδαιότητά της, η προσήλωσή της, τα φαντάσματά της, οι υπεκφυγές της, οι αντίγραφές της, τα φρακαρισμένα της μυαλά, τα πτώματά της, τα κυβούρια της, τα εγκλήματά της.
Αυτή η χώρα είναι το χτυκιό μας. Θα μας πεθάνει, θα μας ξεκάνει. Πώς θα γλιτώσουμε? Μας πίνει το αίμα, μας το πίνει. Δεν μ' αφήνει πια ούτε να κοιμηθώ. Μου έχει κλέψει και τον ύπνο. Πώς θα ζήσω χωρίς ύπνο? Δεν θα ζήσουμε. Όλο το σπέρμα, όλο των αντρών της γης δεν θα μπορούσε να ζωντανέψει εκείνη την κόχη του κορμιού μου, από που ξεκινάει η ανθρώπινη ζωή. Έχεις αδειάσει όλη τη ζωή σου μέσα μου, αλλά με έχεις αφήσει χωρίς ζωή. Και εσύ δεν μπορείς. Με έχεις πήρει, μα ο σπόρος σου δεν πρόκειται ποτέ να πιάσει. Ο σπόρος σας δεν μπορεί να πιάσει. Δεν θα ξαναβγεί ποτέ πια ζωή από μέσα μας. Το παλιογύναικο. Ένα θα ήθελα. Ένα. Να την είχα μπροστά μου και να την έσφαζα με τα ίδια μου τα χέρια. Αχ, Θεέ μου, να μπορούσα να τη σκοτώσω. Να τη σκοτώσω. Ναι, να τη σκοτώσω. Κατάφερε οι δολοφόνοι της να φτάσουν ως τις μήτρες μας και να τις κάψουν σαν τάφους. Τα γουρούνια είναι όλοι τους γουρούνια. Από ποιον να αρχίσω και σε ποιον να τελειώσω? Όλοι τους δολοφόνοι, όλοι τους. Αυτοί με κάνουν να νιώθω την ανάγκη για το πιο μεγάλο έγκλημα, για μια ατέλειωτη σφαγή. Ατέλειωτη σφαγή. Πώς αντέχουμε εδώ μέσα? Πώς δεν μας τρελαίνει ακόμα αυτή η παλιοσκύλα, αυτή η γαρότα, αυτό το στραγγουλατόριουμ, σωστή αγχώνη, με τους επίσημους μαχαιροβγάλτες της, που βγάζουν επίσημους λόγους σε επίσημες τελετές μπρος σε επίσημους μαχαιροβγάλτες. Ο κάθε πόρος της είναι και μια τσέτα, κάθε γωνιά της και ένα λάζο, κάθε χιλιοστό της για μια τσάκα. Είναι γεμάτη ξόβεργες θανάτου και κουφτερούς σουγιάδες άντρων φουνιάδων αποτεώνων κυλιθείων, λιμέρια άνανδρων γαμιάδων και ανίκανων σωματέμπορων. Μας πατάει το κεφάλι μέσα στα σκατά της, μας δίνει λυσασμένες κλωτσιές στα αρχίδια, μας λιώνεις μωρή, μας τραγγίζεις, μας ρημάζεις, μας διχάζεις, μας πνίγεις, μας καταδικάζεις, μας πεθαίνεις κρόβα, ξεπουλημένη, μολυσμένη ψυριάρα, φαρμακοδότραφη δωμάνα, λύκαινα, γύφτισσα, αιμομύχτρα, που όλο μαλλιμουδίζεις και παπαγαλίζεις, κατσικοπόδαρη, δίσεχτη, κακορίζικη. Δεν την μπορώ, τη δολοφόνα, την παιδοκτόνα, τη Ζαβή, τη χολεριασμένη, τη στραβοκάνα, τη Ζαβή, το τσόκαρο, την παλιόγρια, που κακό χρόνο να έχει, δεν αντέχω πια τίποτα δικό της, τίποτα, τη μισώ. Αχ, σε μισώ, θα πεθάνω τέρας. Και
και θα εξακολουθώ να σε μισώ. Ναι, το μίσος βράζει μέσα μου. Θέλω να γράψω τους ανάποδους ύμνους από αυτούς που γράφτηκαν ως τώρα για αυτήν. Λέξη προς λέξη να την τουφεκίσω και να την παραχώσω σαν σκυλί με τα ίδια μου τα χέρια. Δεν είμαι πια γυναίκα. Ούτε εσύ πια είσαι άντρας. Ας τα πήρε όλα αυτή. Τι θα μείνει όμως από αυτήν χωρίς εμάς? Τι θα είναι αυτή όταν δεν θα έχει μείνει τίποτα από μας? Το χώμα της έχει πάρει το σχήμα μου. Το σώμα μου έχει πια τις διαστάσεις της. Έχω μέσα μου τη μοίρα της. Πεθαίνω σαν χώρα.